Ubande, fraterns all throughout the globe. Θα ακολουθήσει ένα βίντεο με ερωταπαντήσεις για να καταλάβουμε τι εστί ίχνος, trail και caster γωνία, caster angle. Καλή θέαση σε όλους. Λοιπόν, ας αρχίσουμε και θα είναι και μπούσουλας οι εικόνες που θα έχουμε και θα βλέπουμε. Θα ρωτάω και θα απαντάω σε τυχόν απορίες. Λοιπόν, οπότε θα τα εξηγήσουμε απλά, σαν να είμαστε παιδιά, έτσι, τι είναι γωνία κάστερ και τι ίχνος και πώς αυτά τα δύο επηρεάζουν την αίσθηση της οδήγησης. Λοιπόν, φανταστείτε το ποδήλατο, έτσι, ή τη μοτοσικλέτα που έχουμε, σαν ένα παιχνίδι που πρέπει να ισορροπεί. Για να καταλάβεις τι είναι αυτά τα δύο, σκέψου την μπροστινή ρόδα και το πυρούνι, τα δύο μεταλλικά μπράτσα δηλαδή που την κρατάνε. Σηματοποίησέ τα, θα μας βοηθήσουν και οι εικόνες και αρχίζουμε. Γωνία caster ή caster angle. Τι είναι? Φαντάσου μια νοητή γραμμή που περνάει μέσα από το τιμόνι, έτσι. Αν το πυρούνι είναι τελείως όρθιο, σαν το καλάμι του ψαρέματος, η γωνία είναι 0. Όσο πιο πολύ γέρνει το πυρούνι προς τα πίσω, τόσο μεγαλώνει η γωνία κάστερ. Με απλά λόγια, είναι το πόσο ξαπλωμένο είναι το πυρούνι σου. Τώρα πώς επηρεάζει? Μεγάλη γωνία, δηλαδή πιο ξαπλωμένο, η μηχανή είναι πολύ σταθερή. Πάει ευθεία σαν τρένο, αλλά στρίβει λίγο πιο βαριά. Μικρή γωνία κάστερ, πιο όρθιο το τιμόνι, η μηχανή στρίβει αμέσως με την παραμικρή κίνηση. Αλλά μπορεί να γίνει λίγο νευρική στις ευθείες, το wobbling, το λεγόμενο που λέμε. Λοιπόν, δεύτερον, τι είναι το trail? Τι είναι? Αν κοιτάξεις τη μηχανή από το πλάι, το πυρούνι, άμα το επεκτείνεις, ακουμπάει στο έδαφος σε ένα σημείο. Όμως, ο άξονας της ρόδας ακουμπάει λίγο πιο πίσω. Η απόσταση λοιπόν ανάμεσα σε αυτά τα δύο σημεία πάνω στο δρόμο είναι το ίχνος. Με απλά λόγια, είναι η ουρά που αφήνει το τιμόνι πίσω από το σημείο που αγγίζει το έδαφος, έτσι. Και καλό παράδειγμα είναι οι ρόδες από το καρότσι του σούπερ μάρκετ που πάντα στρίβουν για να ακολουθήσουν την κατεύθυνση. Αυτό συμβαίνει λόγω του ίχνους. Πώς επηρεάζει? Μεγάλο ίχνος, μεγάλη απόσταση από το σημείο Α στο σημείο Β, το τιμόνι θέλει να επιστρέψει συνέχεια στο κέντρο, σου δίνει σιγουριά, αλλά θέλει δύναμη στα χέρια για να το αναγκάσεις να στρίψει. Μικρό ίχνος, το τιμόνι είναι ελαφρύ. Στρίβεις πανεύκολα με το μικρό δαχτυλάκι, αλλά αν το παρακάνεις η μηχανή μπορεί να μην ξέρει πού να κάτσει και να κουνιέται δεξιά-αριστερά. Συνοψίζοντας λοιπόν για εμάς τους οδηγούς τι έχει σημασία? Όταν σχεδιάζουν μια μηχανή, οι μηχανικοί παίζουν με αυτά τα δύο. Με το κάστερ και το ίχνος για να βρουν τέλεια ισορροπία. Σταθερότητα στις ευθείες για να μην τρομάζεις και ευκολία στις στροφές για να διασκεδάζουμε. Τώρα, οι adventure μηχανές που έχουμε στην εικόνα μας, όπως η 1000 MTX ή η DS800X, έχουν συνήθως λίγο μεγαλύτερο ίχνος για να πατάνε καλά στο χώμα, ενώ οι street μηχανές όπως οι 2 η Z900 έχουν πιο μικρό ίχνος για να είναι ξηράφια που λέμε στις στροφές της πόλης. Έτσι, είναι σαν τη σούπα. Άμα βάλεις πολύ αλάτι, πολύ ίχνος δεν πίνεται. Αν δεν βάλεις καθόλου είναι άνοστη. Θέλει το σωστό μέτρο που λέμε. Έτσι.
Μια στιγμή τώρα, γιατί δείχνουμε άλλη εικόνα και θα μου πείτε τι είναι αυτές οι γωνίες, ρε παιδιά. Τι είναι αυτές οι γωνίες που δείχνετε. Εξήγησε μου τι βλέπω στην εικόνα, ποια είναι η λογική σε όλες αυτές τις γραμμές και γωνίες. Με ποια λογική τις τοποθετούμε εκεί που τις τοποθετούμε. Σωστά. Ας εξηγήσουμε λοιπόν. Η λογική πίσω από αυτά τα σημεία και τις γραμμές που βλέπουμε στην εικόνα είναι γεωμετρική. Σκοπός είναι να καταλάβουμε πώς το πυρούνι συναντά το δρόμο και γιατί αυτό καθορίζει πώς θα ακούει σε εισαγωγικά η μηχανή στα χέρια μας. Ας το δούμε λοιπόν αναλυτικά. Γιατί το σημείο α σημείο τομής άξονα τιμονιού, έτσι. Η λογική. Αν τραβήξεις μια νοητή γραμμή που ακολουθεί τον άξονα που περιστρέφεται το τιμόνι μέσα από το λαιμό του πλαισίου, αυτή η γραμμή δεν είναι κάθετη στο δρόμο, γέρνει. Το νόημα αυτού. Αυτή η γραμμή δείχνει πού στοχεύει το πλαίσιο να πιέσει το μπροστινό σύστημα. Όσο πιο μακριά είναι αυτό το σημείο από το κέντρο της ρόδας, τόσο πιο πολύ θέλει η μηχανή να μείνει στην ευθεία. Πάμε τώρα στο δεύτερο μέρος, γιατί το σημείο Β, το σημείο κάθετης τομής άξονα τροχού. Η λογική. Αυτό είναι το κέντρο της ρόδας μας. Αν ρίξεις μια κάθετη γραμμή από εκεί στο έδαφος, βρίσκεις το σημείο που η ρόδα πατάει ουσιαστικά το βάρο της στο δρόμο. Ποιο το νόημα σε αυτό? Είναι το σταθερό σημείο επαφής με το οδόστρωμα. Έτσι. Είπαμε πριν, η απόσταση ανάμεσα στο α και το β είναι το ίχνος στο trail, έτσι. Και η λογική είναι ότι το ίχνος είναι το μοχλικό αποτέλεσμα. Δεν λέμε ότι κάνουμε μοχλικό για να στρίψουμε. Φαντάσου το σαν ένα τιμόνι από καρότη σούπερ μάρκετ που είπαμε πιο πριν. Ή την καρέκλα γραφείου με τα ροδάκια. Τι είναι λοιπόν? Είναι το ίχνος, είναι το μοχλικό αποτέλεσμα. Πώς λειτουργεί? Επειδή το σημείο που ακουμπάει το πυρούνι α είναι μπροστά από το σημείο που πατάει η ρόδα στο δρόμο β, η κάθετη γραμμή δηλαδή από τον άξονα, η ρόδα σέρνεται πίσω από το πυρούνι. Αυτό το σύρσιμο είναι που αναγκάζει τη ρόδα να θέλει να πάει πάντα ίσια. Είναι η φυσική τάση του συστήματος να ευθυγραμμίζεται με την κίνηση. Με ποια λογική τα τοποθετούμε εκεί? Τα τοποθετούμε εκεί για να μετρήσουμε την τάση της αυτοευθυγράμμισης. Δηλαδή, πρώτον, αν μεγαλώσεις την απόσταση, μεγάλο ίχνος, η μηχανή γίνεται πιο τεμπέλικη και σταθερή, το πυρούνι τραβάει τη ρόδα με μεγαλύτερο μοχλό, οπότε χρειάζεσαι περισσότερη δύναμη για να την αναγκάσεις να στρίψει. Τώρα δεύτερον, αν μικρύνεις την απόσταση, μικρό ίχνος, η μηχανή γίνεται πιο ζωντανή. Το τιμόνι στρίβει με την παραμικρή πίεση, γιατί ο μοχλός είναι μικρός. Και τρίτον, η γωνία κάστερ, όπου είναι η αρχιτεκτονική βάση. Αν αλλάξεις τη γωνία, π.χ. χαμηλώσεις το πίσω μέρος της μηχανής, αλλάζεις αυτόματα τη γωνία του πυρουνιού. Άρα αλλάζεις και το ίχνος. Συμπερασματικά, η Clay 500 ESC π.χ. έχει 115 mm ίχνος, μεγάλο, άρα είναι φτιαγμένη για να καταπίνει ανομαλίες και να είναι σταθερή στο χώμα, ενώ η Z900, η Retro Sport, έχει 98 mm, μικρό ίχνος, άρα είναι φτιαγμένη να χορεύει στις στροφές της πόλης με ελάχιστη προσπάθεια.
Είναι σαν να λες στη μηχανή, θέλεις να είσαι τανκ ή θέλεις να είσαι μπαλαρίνα. Η γεωμετρία, οι γραμμές και οι γωνίες είναι η απάντηση των μηχανικών σε αυτό το δίλημμα, έτσι. Τώρα, ποιο είναι το ερώτημα? Το σημείο α που βλέπουμε στην εικόνα δεν είναι κάθετο, ρε παιδιά, ακριβώς από τα χερούλια στο τιμόνι? Είναι τυχαίο αυτό? Λοιπόν, όχι. Δεν είναι καθόλου τυχαίο. Η επιλογή αυτού του σημείου είναι ο πυρήνας του τρόπου που σχεδιάζεται μια μοτοσικλέτα. Ας το δούμε λίγο πιο τεχνικά, αλλά απλά. Πρώτον, γιατί το σημείο α συμπίπτει με τον άξονα περιστροφής? Η γραμμή αυτή που περνάει από το σημείο α είναι ο άξονας περιστροφής του τιμονιού. Ο λαιμός σε εισαγωγικά του πλαισίου. Εκεί ακριβώς κουμπώνουν οι τιμονόπλακες που συγκρατούν το πυρούνι και το τιμόνι σου. Η φυσική πίσω από αυτό: όταν στρίβεις το τιμόνι, όλο το μπροστινό σύστημα, πυρούνι, ρόδα, φρένα, περιστρέφεται γύρω από αυτή τη νοητή γραμμή. Γιατί είναι σημαντικό? Γιατί αν το σημείο α δεν στόχευε εκεί που τοποθετούνται οι τιμονόπλακες, η μηχανή δεν θα είχε σωστή συμπεριφορά στο στρίψιμο. Όλη η δύναμη που ασκεί στα χερούλια μεταφέρεται μέσω των τιμονόπλακων σε αυτόν τον άξονα. Δεύτερον, είναι κέντρο ισχύος? Ναι, κατά μία έννοια. Όταν σχεδιάζουν το πλαίσιο, οι μηχανικοί τοποθετούν το λαιμό, το σημείο α, έτσι ώστε το βάρος του οδηγού και της μηχανής να μεταφέρεται ισορροπημένα στο μπροστινό μέρος και οι δυνάμεις από τις λακκούβες να περνάνε μέσα από το πλαίσιο και όχι να σπάνε τα χέρια σου. Τρίτον, γιατί φαίνεται κάθετο στην εικόνα με τα χερούλια? Στην οπτική αναπαράσταση που έχουμε, η γραμμή του άξονα σημείο α είναι ο οδηγός, σε εισαγωγικά ο οδηγός της κίνησης. Δηλαδή, αν το τιμόνι σου ήταν πολύ πιο μπροστά ή πολύ πιο πίσω από αυτή τη γραμμή, θα άλλαζε ο μοχλός που έχεις. Δηλαδή, αν ο άξονας περιστροφής δεν ήταν ευθυγραμμισμένος με το σημείο που κρατάς το τιμόνι, θα ένιωθες ότι το τιμόνι είναι ξένο ή βαρύ στα χέρια σου. Με λίγα λόγια, οι μηχανικοί τοποθετούν τον άξονα του τιμονιού σημείο α σε αυτή τη συγκεκριμένη γωνία, ώστε η κίνηση που κάνουν τα χέρια σου να είναι φυσική. Όταν στρίβεις, δεν θέλεις να παλεύεις με το πλαίσιο, θέλεις το τιμόνι να ακολουθεί μια κίνηση που μοιάζει σαν να περιστρέφεται η μηχανή γύρω από έναν άξονα που περνάει ακριβώς από τη μέση της. Αν η γραμμή αυτή δεν περνούσε από τα χερούλια, θα ένιωθες ότι το τιμόνι ταλαντεύεται αντί να στρίβει. Είναι η εργονομική ευθυγράμμιση που κάνει τη μηχανή να νιώθει ο αναβάτης, έτσι, τη μηχανή προέκταση του σώματός του. Λοιπόν, να το πάμε λίγο παρακάτω, έτσι. Γιατί το σημείο α δεν είναι στον κάθετο άξονα της ρόδας στην εικόνα που βλέπουμε και είναι ακριβώς κάτω από τα χερούλια της μηχανής? Λοιπόν, αυτό είναι πολύ ουσιαστικό και αγγίζει τον πυρήνα του γιατί μια μοτοσικλέτα συμπεριφέρεται όπως συμπεριφέρεται. Το σημείο α δεν βρίσκεται στο κάθετο άξονα της ρόδας για έναν πολύ συγκεκριμένο λόγο.
Επειδή το σημείο α δεν είναι το κέντρο της ρόδας, αλλά το κέντρο περιστροφής του τιμονιού. Τι είπαμε πιο αναλυτικά? Τι είναι το σημείο α? Το σημείο α είναι το σημείο όπου ο άξονας περιστροφής του τιμονιού, ο λαιμός του πλαισίου, συναντά το έδαφος αν το προεκτείνεις σε μια ευθεία γραμμή. Σε μια ευθεία γραμμή είναι ο άξονας γύρω από τον οποίο στρίβει ολόκληρο το μπροστινό σύστημα της μοτοσικλέτας. Γιατί είναι κάτω από τα χερούλια, από το τιμόνι? Γιατί όπως είπαμε, ακριβώς εκεί στο λαιμό του πλαισίου είναι τοποθετημένο τα ρουλεμάν του τιμονιού. Οπότε, τι μας λέει η φυσική? Όταν στρίβεις το τιμόνι, τα χέρια σου εφαρμόζουν δύναμη, αυτή η δύναμη μεταφέρεται στις τιμονόπλακες και αναγκάζει το πυρούνι να περιστραφεί γύρω από αυτόν τον λαιμό. Τι μας λέει η σχεδίαση? Ότι ο λαιμός πρέπει να είναι ψηλά, κοντά στα χερούλια, για να είναι το σύστημα στιβαρό και να μπορείς να ελέγχεις τη μηχανή με ακρίβεια. Γιατί δεν συμπίπτει με τον κάθετο άξονα της ρόδας? Αν το σημείο α ήταν ακριβώς στο κάθετο άξονα της ρόδας, δηλαδή το πυρούνι ήταν τελείως κάθετο στον δρόμο, τι είπαμε? Η μηχανή θα είχε μηδενικό ίχνος τρέιλ. Και τι θα συνέβαινε? Είπαμε, το τιμόνι θα ήταν υπερβολικά νευρικό, θα έπρεπε να παλεύεις να κρατήσεις τη μηχανή σε ευθεία πορεία. Γιατί? Δεν θα υπήρχε η φυσική τάση του συστήματος να επιστρέφει στο κέντρο. Και εδώ είναι και η ανάγκη του ίχνους, έτσι. Το ότι το σημείο α βρίσκεται πιο μπροστά από το σημείο επαφής της ρόδας με τον δρόμο είναι αυτό που δημιουργεί το ίχνος. Αυτή η απόσταση λοιπόν, το ίχνος, είναι που λειτουργεί σαν μοχλός και επιτρέπει στη μηχανή να έχει σταθερότητα στις ευθείες. Με λίγα λόγια, το σημείο α είναι εκεί που είναι για να έχουμε το σωστό ίχνος, το trail, έτσι, ώστε αν μετακινήσουμε το σημείο α για να συμπέσει με τον άξονα της ρόδας, η μηχανή, τι είπαμε, γίνεται ακατάλληλη για οδήγηση στον δρόμο. Είναι ξεκάθαρο τώρα γιατί η απόσταση μεταξύ των δύο σημείων είναι το μυστικό για την ασφάλεια και την αίσθηση που έχει στις στροφές? Πιστεύω ότι κάπως το εξηγήσαμε. Άρα, όσο πιο ψηλή είναι η μηχανή, μεγαλώνει και το κάστερ της μηχανής και το ίχνος. Η σύντομη απάντηση είναι όχι απαραίτητα. Είναι λίγο πιο περίπλοκο γιατί εξαρτάται από το πού ψηλώνει η μηχανή. Ας το δούμε με τη λογική του τεμπέλη μηχανικού. Πρώτον, αν ψηλώσεις μόνο το μπροστινό μέρος, αν βάλεις δηλαδή πιο μακρύ πυρούνι ή πιο ψηλά λάστιχα μόνο μπροστά, τότε η γωνία κάστερ μεγαλώνει, το πυρούνι ξαπλώνει περισσότερο προς τα πίσω, άρα το ίχνος μεγαλώνει επειδή το σημείο που το πυρούνι κοιτάζει το δρόμο, έτσι, το σημείο α απομακρύνεται από τον άξονα της ρόδας. Η αίσθηση είναι ότι η μηχανή γίνεται πιο σταθερή στην ευθεία, αλλά στρίβει πιο αργά και βαριά. Τώρα, δεύτερον, αν ψηλώσεις μόνο το πίσω μέρος, αν βάλεις δηλαδή πιο ψηλό αμόρτισερ πίσω ή πιο ψηλό λάστιχο πίσω, τι γίνεται? Αν ψηλώσεις μόνο το πίσω μέρος, αν βάλεις πιο ψηλό αμόρτισερ πίσω ή πιο ψηλό λάστιχο πίσω, η γωνία κάστερ μικραίνει, το πλαίσιο γέρνει προς τα εμπρός, οπότε το πυρούνι γίνεται πιο όρθιο και τι είπαμε? Το ίχνος μικραίνει. Άρα το σημείο α έρχεται πιο κοντά στο σημείο επαφής της ρόδας
Και τι γίνεται σαν αίσθηση? Η μηχανή γίνεται πολύ πιο νευρική και γρήγορη στις στροφές, αλλά μπορεί να αρχίσει να τρέμει το τιμόνι, σημεί, στις υψηλές ταχύτητες, γιατί χάνει τη σταθερότητα της. Τώρα, αν ψηλώσεις και τα δύο, π.χ. adventure setup, έτσι, οπότε η μηχανή ψηλώνει ομοιόμορφα και μπροστά και πίσω, τότε η γεωμετρία της μπορεί να μείνει ακριβώς η ίδια. Σε αυτήν την περίπτωση το κάστερ και το ίχνος δεν αλλάζουν. Απλώς ο οδηγός κάθεται πιο ψηλά και η μηχανή έχει περισσότερο απόσταση από το έδαφος, ground clearance. Έτσι. Για να περνάει πέτρες χωρίς να βρίσκει ο κινητήρας. Η παγίδα της οπτικής γωνίας λοιπόν. Στην εικόνα που βλέπουμε, αν δεις μια μηχανή που φαίνεται ψηλή, δεν σημαίνει ότι έχει απαραίτητα μεγάλο κάστερ. Οι σχεδιαστές φροντίζουν να κρατάνε το ίχνος, το trail, σε μια χρυσή τομή, συνήθως μεταξύ 90 και 115 mm, για μηχανές δρόμου, ανεξάρτητα από το ύψος, γιατί αυτό είναι που καθορίζει την ασφάλεια. Με απλά λόγια λοιπόν. Συνοψίζοντας, αν ψηλώσεις τη μηχανή μπροστά, χάνεις το τιμόνι πιο βαρύ, κάνεις το τιμόνι πιο βαρύ και σταθερό. Αν την ψηλώσεις πίσω, την κάνεις πιο γρήγορη και νευρική. Γι' αυτό όταν βλέπεις τις μηχανές που είχαμε και στο live, έτσι, στο κανάλι το Nosam Group, προσέξτε ότι παρόλο που η 1000 MTX, η CF Moto είναι πολύ ψηλή και adventure, η γεωμετρία της είναι μελετημένη ώστε να μην είναι δύσκολη στο στρίψιμο, παρόλο που έχει μεγάλο ίχνος για σταθερότητα στο χώμα. Συγγνώμη τώρα, γιατί μου δημιουργούνται και άλλες απορίες, έτσι. Τώρα, σύμφωνα με την εικόνα που βλέπουμε, έτσι, η γωνία κάστερ είναι η γωνία που γίνεται με την ευθεία που ακολουθεί το καλάμι μπροστά, με την κάθετη γωνία του άξονα της ρόδας, της μπροστινής ρόδας. Αυτό δεν είναι σωστά? Λοιπόν, όχι ακριβώς παιδιά. Να το διορθώσουμε για να μην μπερδευτούμε. Η γωνία caster angle, έτσι, η γωνία caster angle δεν έχει να κάνει με την κάθετη του άξονα της ρόδας. Ας το ξεκαθαρίσουμε με δύο απλές γραμμές. Η γραμμή του πυρουνιού, το καλάμι δηλαδή, είναι η ευθεία που ακολουθεί το πυρούνι, το καλάμι σου. Η κατακόρυφη γραμμή, κάθετη στο έδαφος, είναι μια νοητή γραμμή που είναι απόλυτη κάθετη, είναι απόλυτα κάθετη στο επίπεδο του δρόμου. Δηλαδή σχηματίζει γωνία 90 μοιρών με το δρόμο. Τι είναι λοιπόν η γωνία κάστερ? Είναι η γωνία που σχηματίζει η γραμμή του πυρουνιού με την κατακόρυφη γραμμή. Αν το πυρούνι σου ήταν τελείως όρθιο, 90 μοίρες με το δρόμο, η γωνία κάστερ θα ήταν 0 μοίρες. Όσο το πυρούνι γέρνει προς τα πίσω, η γωνία αυτή μεγαλώνει. Π.χ. 25 μοίρες, 26 μοίρες, 28 μοίρες. Γιατί είναι σημαντική? Γιατί ο άξονας της ρόδας που αναφέραμε είναι απλά το σημείο όπου το πυρούνι τελειώνει. Το ίχνος, το trail που συζητάμε, είναι αυτό που υπολογίζεται σε σχέση με την κάθετη γραμμή που περνάει από τον άξονα της ρόδας. Με λίγα λόγια, γωνία κάστερ
είναι η κλίση του πυρουνιού σε σχέση με την κατακόρυφη γραμμή του δρόμου. Και ίχνος trail είναι η απόσταση πάνω στο δρόμο ανάμεσα στο σημείο που χτυπάει ο άξονας του τιμονιού και στο σημείο που πατάει ο άξονας της ρόδας. Στις εικόνες που βλέπουμε, το σημείο α, η τομή άξονα του τιμονιού, και το σημείο β, η κάθετη άξονα ρόδας, είναι αυτά που καθορίζουν το ίχνος, το trail. Ενώ η γωνία που βλέπουμε δίπλα στο καλάμι είναι η γωνία Κάστερ. Το καταλάβαμε? Είναι πιο ξεκάθαρο τώρα? Και λογικό είναι να μπερδευόμαστε, γιατί και τα δύο, γωνία και ίχνος, είναι αλληλένδετα. Έτσι. Το βλέπουμε και στην εικόνα. Τι γίνεται τώρα όμως? Εμένα μου δημιουργείται και μία άλλη απορία. Η κατακόρυφη γραμμή αναφοράς όμως περνάει από τον άξονα της ρόδας, όπως βλέπουμε, που είναι στο μέσο, δηλαδή διάμετρο της ρόδας, σωστά? Ακριβώς, παιδιά. To the point, το πιάσαμε. Στην τεχνική ανάλυση που βλέπουμε, η κατακόρυφη γραμμή αναφοράς περνάει ακριβώς από το κέντρο του άξονα της μπροστινής ρόδας. Γιατί είναι κρίσιμο αυτό? Το κέντρο της ρόδας, ο άξονας αυτός, είναι το γεωμετρικό κέντρο του διαμέτρου της ρόδας. Είναι το σημείο γύρω από το οποίο η ρόδα περιστρέφεται όταν η μηχανή κινείται. Η κατακόρυφη αναφορά τι είναι? Όταν σχεδιάζουμε χρειαζόμαστε μια σταθερά που είναι κάθετη στο επίπεδο του δρόμου, δηλαδή στις 90 μοίρες, για να μπορούμε να μετράμε τις κλίσεις. Η διαφορά με τη γωνία Κάστερ τώρα, τι είναι? Η γραμμή του πυρουνιού που σχηματίζει τη γωνία Κάστερ. Ξεκινά από το λαιμό του πλαισίου, αλλά αν την προεκτείνεις θα καταλήξει να τέμνει το δρόμο σε ένα σημείο που βρίσκεται πιο μπροστά από την κάθετη γραμμή που περνάει από τον άξονα της ρόδας. Αυτή η απόσταση ανάμεσα στην κατακόρυφη γραμμή του άξονα και το σημείο που το τιμόνι ακουμπάει το δρόμο είναι ακριβώς το ίχνος trail. Με αυτή τη λογική, οι μηχανικοί μπορούν να δουν αν η γεωμετρία τους θα δώσει στη μηχανή τη συμπεριφορά που θέλουν. Τι θέλουν? Σταθερότητα ή ευελιξία, πριν καν τη φτιάξουν στο εργοστάσιο. Ρε παιδιά, τώρα όμως εγώ με αυτή την εικόνα έχω κι άλλες απορίες. Η γωνία εδώ στο παράδειγμα είναι 25 μοίρες. Βλέπω ότι είναι ανάμεσα σε δύο γραμμές. Μία μπλε και μία πράσινη, σωστά? Τι είναι αυτές τώρα? Λοιπόν, αυτές είναι το κλειδί στη γεωμετρία της μηχανής. Δηλαδή, η μπλε γραμμή, ο άξονας του τιμονιού, το steering axis, αντιπροσωπεύει τη νοητή γραμμή περιστροφής του τιμονιού σου. Περνάει μέσα από το λαιμό του πλαισίου, εκεί που το πυρούνι ενώνεται με το σκελετό της μηχανής. Είναι η γραμμή γύρω από την οποία περιστρέφεται όλο το μπροστινό σύστημα όταν στρίβει το τιμόνι αριστερά ή δεξιά. Η πράσινη γραμμή, η κατακόρυφη αναφορά, reference vertical,
Αυτή η γραμμή είναι απόλυτα κάθετη στο δρόμο 90 μοίρες και περνάει από το κέντρο άξονα της μπροστινής ρόδας. Χρησιμεύει ως το σταθερό σημείο για να μπορούμε να μετρήσουμε τη γωνία κλίσης. Είναι σαν τον κάθετο χάρακα πάνω στον οποίο στηριζόμαστε για να δούμε πόσο έχει γύρει το πυρούνι μας. Γιατί η γωνία 25 μοίρες είναι ανάμεσά τους? Οι γωνίες που βλέπουμε 25 μοίρες είναι η διαφορά κλίσης ανάμεσα σε αυτές τις δύο γραμμές. Επειδή το πυρούνι είναι σχεδιασμένο να γίνει προς τα πίσω και προσφέρει σταθερότητα, η μπλε γραμμή απομακρύνεται από την πράσινη κατακόρυφη γραμμή. Το αποτέλεσμα, αυτό το άνοιγμα που δημιουργείται ανάμεσά τους είναι οι 25 μοίρες που βλέπεις. Και είναι αυτές οι μοίρες που καθορίζουν πόσο πρόθυμη είναι η μηχανή να πέσει στη στροφή. Έτσι. Και είναι θέμα γεωμετρίας. Η μπλε γραμμή ο άξονας και η πράσινη γραμμή η κατακόρυφος δημιουργούν μια γωνία που δίνει αυτόν τον ακριβή χαρακτήρα στην οδήγηση. Πολύ εντυπωσιακό, έτσι. Για να το κλείσουμε αυτό, μέσα σε αυτές τις απορίες, παιδιά, θα σας μιλήσω και για κάτι που δεν ήθελα να μιλήσω, γιατί περιπλέκει περισσότερο τα πράγματα. Τι είναι αυτό? Παιδιά, δεν θέλω να μιλήσω, αλλά ας το πούμε. Στην εικόνα που δημιουργήσαμε, το offset, αν και δεν απεικονίζεται με μια ξεχωριστή γραμμή για λόγους καθαρότητας του διαγράμματος, είναι η οριζόντια απόσταση μεταξύ του κέντρου του λαιμού του πλαισίου και του κέντρου του άξονα του πυρουνιού στις τιμονόπλακες. Με απλά λόγια, είναι η καμπή ή προεξοχή που έχουν οι τιμονόπλακες, η οποία σπρώχνει το πυρούνι πιο μπροστά από τον άξονα περιστροφής του τιμονιού. Ποιος είναι ο ρόλος του? Είναι ο ρυθμιστής του ίχνους. Αν αυξήσεις το offset, μειώνεις το ίχνος, κάνεις τη μηχανή πιο γρήγορη στο στρίψιμο. Αν μειώσεις το offset, αυξάνεις το ίχνος, κάνεις τη μηχανή πιο σταθερή στην ευθεία. Το offset είναι το κρυφό εργαλείο των μηχανικών. Είναι η απόσταση που έχουν οι τιμονόπλακες, η οποία μας επιτρέπει να ρυθμίσουμε το ίχνος, το trail, χωρίς να χρειαστεί να αλλάξουμε τη γωνία του λαιμού. Αυτό που δίνει το τελικό ζύγισμα στο πόσο ελαφρύ ή βαρύ νιώθεις το τιμόνι στις χαμηλές ταχύτητες. Είναι ο ιδανικός τρόπος, έτσι, θεωρώ, να κλείσει εδώ το βίντεο. Μην ασχοληθείτε με το offset, όποιος το κατάλαβε το κατάλαβε. Και πιστεύω ότι έχουμε κλείσει βασικές έννοιες, το εξηγήσαμε όσο καλύτερα μπορούσαμε με όλες αυτές τις ερωταπαντήσεις. Παιδιά, να είμαστε καλά. Το ξέρω ότι είναι λίγο πόνο κεφαλιά το βίντεο αυτό και σπάζω κεφαλιά. Δείτε το όσες φορές θέλετε. Εγώ θεωρώ ότι με αυτά που σας είπα, με αυτές τις απορίες οι οποίες ακολουθούν τις εικόνες, με αυτές τις ερωταπαντήσεις, θεωρώ ότι οποιοσδήποτε υπάρχει εκεί έξω και δει το βίντεο μπορεί να καταλάβει δύο πράγματα για τις διαφορές ανάμεσα στη street, τη super sport, τη super naked, τις adventure μηχανές όσον αφορά
το trail το ίχνος και το caster τη γωνία και διάφορες πληροφορίες γύρω. Και αν είπαμε και κάτι περισσότερο ή κάτι λιγότερο, να μας συγχωρέσουν οι πιο ειδήμονες και οι μηχανικοί. Αφήστε τα σχόλιά σας από κάτω. Σας ευχαριστώ πολύ. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Umbande, frater and soror throughout the globe. Umbande.